Σύμφωνα με τα αστέρια, η περίοδος μπορεί να είναι δύσκολη, αλλά έρχονται τα καλύτερα. Έχουμε το τελευταίο δεκαήμερο του Απριλίου που το διανύουμε και να είστε σίγουροι ότι έρχονται πολύ καλύτερα πράγματα. Η ελπίδα είναι μπροστά, οι ενέργειές μας τώρα θα είναι περισσότερο θετικές, θα το έλεγα. Θα χαμογελάσουμε και αυτή η νέα πιο φάση πολύ. Των αστέρων. Πώς? Θα χαμογελάσουμε περισσότερο αυτές τις μέρες, τις 10 που απέμειναν έστω. Σίγουρα θα αλλάξει αυτή η κατάσταση, ο κόσμος θα γελάσει περισσότερο, όλοι μας θα μείνουμε με μια νότα αισιοδοξίας αν θέλετε, μια ενισχυμένη ελπίδα την οποία θα προχωρήσουμε το υπόλοιπο δεκαήμερο και εντάχει μπορώ να πω ότι ένα δίμηνο που έρχεται είναι πολύ καλύτερο από τα προηγούμενα που περάσαμε, θα τα αφήσουμε πίσω λοιπόν και θα είμαστε διαφορετικοί όλοι εμείς οι άνθρωποι και με ένα νέο πνεύμα, σε συνεργασία, σε νέα δεδομένα να πράξουμε. Αλλά ας πάμε τώρα να δούμε στα αυτό το τελευταίο δεκαήμερο του Απριλίου. Τι λέει για αυτά τα ζώδια όλα. Πάμε στα κριάρια να τους πούμε ότι έχουν ένα αναζωογονητικό κλίμα, θα το έλεγα, μια ενέργεια αναζωογονητική, που θα μπορούν να πετύχουν πάρα πολλά πράγματα αυτό το δεκαήμερο του Απριλίου οι κρυοί και μάλιστα ήρθε η ώρα να φυτέψουν όπως λέμε τους νέους σπόρους, τις νέες ιδέες τους, να τους δουν να βγαίνουν, να παράγονται μετά και σίγουρα όπως είπα και προγενέστερα το δίμηνο που έρχεται θα απολαύσουν πολλά και καλά θετικά γεγονότα τόσο στον επαγγελματικό τους αλλά όσο και στον αισθηματικό τους χώρο. Τώρα για τους Ταύρους βεβαίως που έχουν περάσει κάποιες διαταραχές, θα το πούμε έτσι, που έχουν περάσει κάποιες αγωνίες, κάποιες εντάσεις. Αυτό το δεκαήμερο του Απριλίου τους δίνει έτσι μια καταλάγεσμα. Θα τους έλεγα ότι μπορούν να επιτευχθούν πολλοί στόχοι τους, αρκεί να προγραμματίσουν τι ακριβώς είναι αυτό που θέλουν. Θα δοθεί μια ευκαιρία αναπνοής, θα έλεγα γενικότερα. Και αυτό θα είναι το καλύτερο για τους Ταύρους. Τα οικονομικά τους θα ρυθμιστούν περισσότερο από τον άλλο μήνα και μετά. Πάμε για τους διδύμους. Έχουμε κοντά μας κανένα δίδυμο. Έχουμε δίδυμο. Για να δούμε δίδυμο, έχουμε κανένα δίδυμο. Να σηκώσω το χέρι, όχι, όχι, δεν έχουμε δίδυμο. Δεν έχουμε. Πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, ωραία. Μπορεί κάποιος να έχει οροσκόπο όμως δίδυμο. Δεν το ξέρουμε αυτό. Άρα ακούμε και βεβαίως, τον οροσκόπο μας. Σωστά το λέει. Σωστά το λέει η Χριστιανά. Είδατε τα πρώτα μαθήματα τα έχει πάρει η Χριστιανά. Άκουσα για τον ευκαιρία, Ταύρο, λοιπόν, εγώ είδατε. Να πάρει και τα δεύτερα. Σιγά σιγά, βήμα. Λοιπόν. Πάμε στους διδύμους και αυτοί που έχουν ζώδιο και αυτοί που έχουν οροσκόπο δίδυμος θα τους λέγαμε το επίκεντρο τώρα είναι στην καριέρα τους επάνω, στα επαγγελματικά τους να επικεντρωθούν, να δουν τι ακριβώς είναι αυτό το οποίο θέλουν να πετύχουν, να δουν πού στοχεύουν και είμαι σίγουρος ότι αν μεθοδεύσουν σωστά τα πράγματα αυτό το δεκαήμερο θα είναι πολύ καλύτερα για εκείνους το επόμενο δίμηνο και ειδικά ο μήνας Μάιος που έρχεται μετά. Για τους καρκίνους θα έλεγα ότι επιταχύνεται η δημόσια ζωή τους. Καρκίνους λοιπόν έχουμε το Λευτέρι μας. Το φίλο μας. Για κάντε τη το Μαρία λευτέρι, μας επίσης έχουμε καρκίνο. Η Μαρία η Μοναχού είναι επίσης καρκίνος. Ο Πέτρος Ιλιάκης είναι επίσης. Έχω μπλέξει κύριε Γιώργο μόνο με καρκίνους τριγύρω. Ωραία, πολύ ωραία. Πείτε τη πόσο τυχερή είναι καταρχάς. Πόσο τυχερή είναι να σας αναστρέφετε με καρκίνους. Οι καρκίνοι είναι ευαίσθητα ζώδια συμπαράστασης, αγάπης, συμπόνιας, έτσι δεν είναι? Δεν το συζητάω, είναι δεδομένο. Όπως τα λέω, Ελευθέρης. Είμαι ναι, μαζί του. Αλλά πείτε τους και εσείς για τον υδροχό που έχουν, πόσο τυχεροί είναι. Είναι φοβεροί άνθρωποι γιατί έχουν φρέσκες ιδέες που διοχετεύουν συνεχώς. Είμαστε πλήρεις. Είμαστε ψυχισμένοι και αφού λύσαμε τις διαφορές μας, λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε στα ζώδια. Λοιπόν. Για τον καρκίνο. Έχετε. Θα κάνω μια παρένθεση λοιπόν, αφού μου δώσατε τώρα το δικαίωμα, θα κάνω μια παρένθεση να πω για τον καρκίνο και για τον υδροχό. Θα μπορείτε να κάνετε ένα πάρα πολύ καλό συνδυασμό. Προσέξτε γιατί. Ο ένας έχει το νερό, ο άλλος έχει τον αέρα. Τα στοιχεία αυτά και τα δύο, αν πνέουν ωραία ή άνεμοι, πάνω στο νερό τι γίνεται όταν έχουμε ούριους ανέμους που έλεγαν. Έχουμε επιτυχία. Α, μπράβο, έχουμε επιτυχία. Οι δύο λοιπόν εσύ μπορείτε να έχετε μεγάλη επιτυχία. Κάνουμε την καλύτερη τηλεοπτική εκπομπή της ελληνικής τηλεόρασης. Της παγκόσμιας θα προσθέσουμε ναι. Σε λίγο. Επιστρέφω στους καρκίνους για το Λευτέρι μας να του πούμε ότι η επιτάχυνση της δημόσιας ζωής του θα γίνει με ένα ρυθμό που δεν θα το περιμένει και μάλιστα το δεύτερο, οι δύο επόμενοι μήνες είναι εκείνοι οι οποίοι θα τον εκπλήξουν κυριολεκτικά για τα αποτελέσματα στον επαγγελματικό του χώρο, για τις συνεργασίες που μπορεί να πετύχει, για την εξέλιξη που μπορεί να έχει, κάθε καρκίνος βέβαια έτσι, αλλά απλώς απευθύνουμε στο Λευτέρι επειδή είναι συνεργάτης. Μην μας τον πάρουν από την Κρήτη μας.
Μην το αφήσετε να συμβεί αυτό. Ορίστε. Μην τον πάρουν λέω, από εδώ από την Κρήτη μας και τον πάνε κάπου αλλού. Εδώ να μείνει. Εδώ να ανελιχθεί επαγγελματικά. Όχι, όχι. Εδώ θα κουμπώσω εγώ. Θα πάτε ο πακέτο. Πακέτο θα πάτε. Λοιπόν, καρκίνη λοιπόν είτε στο ζώδιο είτε στον οροσκόπο επάνω είναι μια καλή θα το έλεγα περίοδος που μπορούν να εξελιχθούν επάνω στη δημόσια ζωή τους, στον κοινωνικό τους ας το πούμε προφίλ γενικότερα και στην καταξίωσή τους. Πάμε στους λέοντες. Στους λέοντες θα έλεγα ότι οι ορίζοντες ανοίγουν. Τα δεδομένα έρχονται και είναι καινούργια, μπορούν να τακτοποιήσουν πάρα πολλά θέματα που αφορούν το σπίτι, τα παιδιά, επίσης υποθέσεις που μπορεί να είναι κληρονομικές ή υποθέσεις που αφορούν και είναι επαγγελματικά θέματα. Θα τους λέγαμε λοιπόν ένα γερό ξεκίνημα, μπορούν να το κάνουν σε αυτό το δεκαήμερο και μάλιστα με σταθερότητα και χωρίς καμία αλαζονία, με συνεργασία, πνεύμα συνεργασίας με τους άλλους, θα πετύχουν τα καλύτερα αποτελέσματα οι λέοντες. Ολοκληρώνουμε στους παρθένους το έκτο ζώδιο και τους λέμε να μην παραπλανηθείτε ή να μην περιπλανηθείτε από τα πράγματα και τα δύο μπορεί να συμβούν, να περιπλανηθούν και να χαθούν μέσα σε πολλά πράγματα ή να παραπλανηθούν από τα πράγματα και να βγουν σε λάθος συμπεράσματα. Θέλει μια πολύ καλή κριτική σκέψη και τη διαθέτουν όταν θέλουν οι παρθένοι. Δεν θα τους επιτραπεί να ξεγελαστούν εδώ πέρα, γιατί κάθε σφάλμα που μπορεί να συμβεί εδώ θα πληρωθεί για το επόμενο δίμηνο. Άρα θα είναι προσεκτικοί λοιπόν πάρα πολύ στις αποφάσεις τους οι παρθένοι. Περνάμε στους ζυγούς. Οι σχέσεις έχουν την προτεραιότητα, οι σχέσεις με το σπίτι, οι σχέσεις συστηματικές, οι σχέσεις επαγγελματικές. Για εσάς που θέλετε ενδεχομένως μια επαγγελματική επιτυχία ή μια εξέλιξη, θα είναι καλό το δεκαήμερο αυτό, θα μπορείτε να πετύχετε πράγματα και για εσάς που θέλετε να λύσετε μέσα από τις σχέσεις σας προβλήματα που ενδέχεται να έχουν δημιουργηθεί, θα έλεγα ότι είναι ένα καλό δεκαήμερο του Απριλίου και αν όχι, ο μήνας Μάιος θα σας βοηθήσει ακόμα περισσότερο. Για τους Σκορπιούς, δώστε λίγο, το έχω ονομάσει, δώστε στον εαυτό σας λίγο χρόνο, έτσι τους Σκορπιούς. Γιατί να δώσουν χρόνο και να ξεκουραστούν, αλλά και να προγραμματίσουν εκ νέου τα γεγονότα, τα πράγματα, τις καταστάσεις της ζωής τους, επίσης τους ανθρώπους που επιλέγουν να βάλουν στη ζωή τους. Ας δώσουν λοιπόν λίγο χρόνο, ας ξεκουραστούν περισσότερο, ας κάνουν μια αναθεώρηση. Δεν μπορούν να πετύχουν σε όλα τα πράγματα, θα πρέπει να το ξέρουν οι Σκορπιοί. Αν μεθοδεύσουν όμως τις καταστάσεις, κάποιες από αυτές θα ολοκληρωθούν και μάλιστα με μεγάλη επιτυχία. Για τους Τοξότες τώρα. Για τους Τοξότες θα έλεγα μια σωστή όθηση και μια σωστή κατέμφθηση θα υπάρξει αυτό το δεκαήμερο και με συμβουλές τρίτων αν θέλετε, με τις προτροπές τρίτων. Καλό θα είναι να ακούσουν αυτούς τους τρίτους τι θα τους προτείνουν οι Τοξότες τώρα γιατί θα ωφεληθούν. Και θα έλεγα και για τους ελεύθερους τοξότες, εάν υπάρξει μία σχέση στον ορίζοντα, καλό θα είναι να την κρατήσουν ή και αργότερα να την επισημοποιήσουν στη ζωή τους που θα νιώσουν σταθερότητα και συναισθηματική κάλυψη. Για τους εγώκερους θα λέγαμε ότι το δεκαήμερο που αναλύουμε του Απριλίου είναι η ιδανική στιγμή να λύσουν προβλήματα γύρω από την οικογένεια. Όποια λοιπόν προβλήματα έχουν δημιουργηθεί είτε από το παρελθόν είτε πρόσφατα γύρω από την οικογένεια είναι η καλύτερη στιγμή. Το καλύτερο δεκαήμερο να βρουν τις λύσεις, να επανεκτιμήσουν τις καταστάσεις και να προχωρήσουν στα νέα δεδομένα. Ερχόμαστε στην Κρισιάνα, στους υδροχόους. Μας ακούνε οι υδροχόοι, Είμαστε δυο εδώ. Βεβαίως. Οι αλλαγές που θέλετε να δείτε θα γίνουν, είναι σίγουρο. Οι αλλαγές έρχονται και είστε πρωταγωνιστές. Στο ζώδιο σας υπάρχουν δύο σημαντικοί πλανήτες όπως είναι ο Κρόνος και ο Δίας. Καλά, έχετε κάνει πολύ αστέρι, ωραία. Βεβαίως. Και πού να παρακολουθείς και τα μαθήματα, θα δεις τι θα γίνει. Πιο καλός από το δάσκαλο, πιο καλή από το δάσκαλο θα γίνεις. Λοιπόν. Οι αλλαγές που θέλετε θα γίνουν, επαναλαμβάνω, τώρα προγραμματίστε τα πράγματα, είναι σίγουρο ότι θα σας έρθουν νέες ευκαιρίες εξαιτίας του Δία, είναι σίγουρο ότι νέοι άνθρωποι θα μπουν στη ζωή σας και θα βοηθήσουν στην εξέλιξη την επαγγελματική. Θα έλεγα για τους συντροχώους, μπράβο, μπορεί να κάνουν πολύ καλές συνεργασίες αυτή τη στιγμή και μπράβο τους να το τολμήσουν και επίσης θα έλεγα στους συντροχώους,
σβήστε, κλείστε εκείνο το παρελθόν, τα παλιά πράγματα. Βγάλτε ανθρώπους τοξικούς, αν θέλετε να το πω κι εγώ έτσι αυτή την έκφραση, από τη ζωή σας και είναι σίγουρο ότι θα πετύχετε. Ολοκληρώνουμε για το δεκαήμερο του Απριλίου που έχουμε το υπόλοιπο για τους ηχθείς. Αξίες, χρήματα, υπάρχοντα απαιτούν τώρα την προσοχή σας. Που σημαίνει, εφόσον είναι προσεκτική η ηχθείς για αυτά τα πράγματα που έχει να κάνουν με τις αξίες, με τα χρήματα, τα οικονομικά τους, τα υπάρχοντά τους γενικότερα, το νοητικό ή πνευματικό πλούτο τους, να ξέρετε ότι θα πετύχουν πάρα πολλά. Όμως θα τους δοθεί επίσης μια δεύτερη ευκαιρία στη ζωή να εξοικονομήσουν χρήματα από μια δεύτερη πηγή ή να εκμεταλλευτούν πράγματα για να βγάλουν χρήματα, να εκμεταλλευτούν θετικά βέβαια, έτσι. Και θα τους έλεγα, είναι η κατάλληλη στιγμή, τολμήστε το και να ξέρετε ότι αυτές οι κινήσεις του Απριλίου, του τελευταίου δεκαημέρου που θα κάνετε, θα έχουν πάρα πολύ καλό αντικτύπο, ιδιαίτερα μετά τον Αύγουστο στη ζωή σας και μέχρι τέλος της χρονιάς. Τώρα, για να ολοκληρώσω, για να πάρουμε όλοι μια ανάσα ελπίδας μέσα στο δεκαήμερο το επόμενο, για να γελάσουμε, για να έχουμε την ελπίδα μπροστά μας, την ενέργεια στο μυαλό μας να κάνουμε νέα δεδομένα, θα πρέπει να ξέρουμε, όσο δύσκολες και αν είναι οι καταστάσεις που περάσαμε, πάντα εκείνη η ελπίδα δεν πρέπει να μας εγκαταλείψει και να προχωρήσουμε δυναμικά, να διανύσουμε το επόμενο δεκαήμερο του Απριλίου που είναι κάπως, θα το έλεγα, καλύτερο από τα άλλα και να ανοίξουμε εκείνο τον νέο μήνα, τον Μάιο και τον Ιούνιο που έρχονται πολύ πολύ καλύτερα γεγονότα και θα είμαστε πολύ πολύ διαφορετικοί, καλύτεροι άνθρωποι. Αισιοδοξία, μπράβο κύριε Γιώργο, με αυτό θέλουμε. Αυτό θέλουμε. Αλλά το έχετε εσείς με το κομμάτι της συμβουλευτικής αστρολογίας, ούτως ή άλλως, ξέρετε να επενδύετε τουλάχιστον στα θετικά συναισθήματα που μπορούν να δημιουργηθούν στον άνθρωπο. Και αυτή είναι η μεγάλη μας χαρά όταν σας έχουμε κοντά μας. Πραγματικά, ο κόσμος έχει μπουχτίσει, έχει αρρωστήσει. Δεν αντέχει άλλο. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε λίγη υπομονή, να περιμένουμε το δεύτερο εξάμηνο. Θα είναι ελπιδοφόρο ή θα είναι. Όχι. Νομίζω. Καλύτερο από το πρώτο. Λέει η Χριστιανά. Εγώ νομίζω ότι το δεύτερο εξάμεινο θα ξεκαθαρίσει πάρα πολλά πράγματα, θα είναι λίγο πιο ελπιδοφόρο, πιο αισιόδοξο. Ναι, πάντα να θυμόμαστε ότι κάθε ανατολή του ήλιου φέρνει νέα πράγματα, νέα δεδομένα. Ας μην απογοητευόμαστε τόσο πολύ και ας μην νομίζουμε ότι όλα στον κόσμο είναι μαύρα. Εντάξει, θέλω να έχουμε πάντα και όλοι μας ένα τόνο αισιοδοξίας, ένα τόνο ελπίδας μέσα μας και να ξέρουμε ότι η άλλη μέρα που ξημερώνει κάτι καλό θα μας φέρει. Okay. Σας ευχαριστούμε. Κάτι πεις να πεις. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά, κύριε Σβελιανάκη μας. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Θα τα ξαναπούμε. Θα τα ξαναπούμε. Καλά. Και ευχαριστώ. Για όσους ενδιαφέρονται βεβαίως για να δουν ακόμα έτσι, με περισσότερη λεπτομέρεια και πιο μόνοι τους στο σπίτι το απόσπασμα το συγκεκριμένο με την ησυχία τους να απολαύσουν το τι μελιγενέστε με το δικό του ζώδιο, μπορείτε βεβαίως στο YouTube να μας βρείτε, καλό μεσημέρι, αλλά και στα social media, στο Facebook και στο Instagram, προκειμένου να συμβουλευτείτε για τον οροσκόπο σας, για τα στοιχεία ζώδια του ζωδίου σας και τον κύριο Σφακιανάκη. Όλες τις πληροφορίες λοιπόν οτιδήποτε, και οτιδήποτε θέλει. Ναι. Να είστε καλά, καλό μεσημέρι. Γεια σας, κύριε Γιώργο. Γεια σας, καλό μεσημέρι. Γεια σας.